Είμαι ο συγγραφέας Θόδωρος Γρηγοριάδης. Αυτή τη στιγμή σας μιλάω από το σπίτι μου στη Νέα Σμύρνη, από το γραφείο μου που είναι γεμάτο βιβλία, βιβλία που αγάπησα και έμαθα να διαβάζω από μικρός. Αλλά τώρα θα γυρίσω λιγάκι πίσω και θα έρθω πιο κοντά, στην άλλη πλευρά, εκεί από όπου μου απευθύνεται το λόγος, στα μέρη μου, στο Παγκαίο. Γεννήθηκα λοιπόν στο παλαιοχώρι Παγκαίου, σε ένα μικρό χωριό, ένα αγροτικό χωριό που μαζεύαμε καπνά και όπου από παιδί άρχισα να διαβάζω γιατί κάποιοι φρόντισαν να φέρουν τα βιβλία κοντά μου. Στην αρχή ήταν ένας θείος μου που ήταν φοιτητής παλιά στο πανεπιστήμιο και γύρισε στο χωριό τέλος της δεκαετίας του 60 και μου έφερε κάποια δώρα βιβλία. Και μετά ήταν μια μεγάλη ουσιαστική βοήθεια η δημόσια βιβλιοθήκη της Ελευθερούπολης. Και μάλιστα εκείνο το μικρό φορτηγάκι, ας το πω, γιατί ήταν ένα βανάκι που λέμε, που ερχόταν στην πλατεία του χωριού, σταματούσε και περίμενε, άνοιγε τις πόρτες του με όσα βιβλία μπορούσε να χωρέσει και περίμενε κάποιους να πάνε. Δεν πηγαίνανε και πάρα πολλοί κόσμος. Αλλά εγώ ήμουν από τους πρώτους που έτρεχε, παρατούσα τα πάντα, τις δουλειές όλα και μάλιστα θυμάμαι από τους υπαλλήλους, πάντα υπήρχε μια κοπέλα ή δύο ή ένα παιδί, κύριος, οι οποίοι αντί να μου γίνουν μόνο 2 βιβλία ή 3 που προβλεπόταν, μου λέγανε πάρε 4 και 5 γιατί ξέρανε ότι είμαι ένα αδιφάγο παιδί. Διάβαζα πάρα πολύ και με λαχτάρα. Και έτσι ξεκίνησα να διαβάζω λοιπόν δανειζόμενος. Αυτός ήταν ένας λόγος που δέθηκα πάρα πολύ με τις βιβλιοθήκες, όχι μόνο με τις προσωπικές όπως αυτές που έχω στο σπίτι μου παντού, αλλά κυρίως με τις δημόσιες βιβλιοθήκες, ενώ τις βιβλιοθήκες που απευθύνονται σε όλο τον κόσμο. Αργότερα, όταν σπούδασα αγγλική φιλολογία και διορίστηκα στα σχολεία, καθηγητής, πάντα φρόντιζα να φτιάχνω μια μικρή βιβλιοθήκη υποτυπώδη. Στον Εύρο ήμουνα, στις δυτικές ειδικές της Αθήνας, είτε μόνος μου είτε παίρνοντας προσφορές από εκδοτικούς οίκους, να υπάρχουν 40-50 βιβλία για τα παιδιά να διαβάσουν. Κάποια στιγμή υπήρχαν οι σχολικές βιβλιοθήκες που κάτι έκαναν κι αυτές, αλλά δεν ήταν σε όλα τα σχολεία. Και μετά από περίπου 25 χρόνια στα σχολεία ως απλός καθηγητής αγγλικών, ζήτησα μια απόσπαση στη Δημόσια Κεντρική Βιβλιοθήκη Σερών για 2 λόγους. Ήθελα λιγάκι να ξεφύγω από την Αθήνα, αλλά και να γυρίσω στο ένα χώρο της βιβλιοθήκης και ως συγγραφέας για να προσφέρω κι εγώ. Και έτσι λοιπόν πήγα στη βιβλιοθήκη, έμεινα μέσα μαζί με τους άλλους ας το πούμε, ανθρώπους της βιβλιοθήκης, αλλά εγώ έκανα τα δικά μου σεμινάρια, τα λογοτεχνικά. Είχαμε κάθε μήνα ένα ξένο κλασικό βιβλίο, αλλά επίσης είχαμε και 2 φορές τη βδομάδα επίσκεψη στα σχολεία του νομού Σερών. Σε αυτά πήγαινα είτε με τα πόδια, αν ήταν μέσα στην πόλη, είτε με τα λεωφορεία, αν ήταν μακριά, και κάπου πήγαινα και με την κινητή μονάδα της βιβλιοθήκης Σερών, που δούλευε και ήταν καλά οργανωμένη. Και τώρα σταθμεύαμε πια μέσα σε μια κεντρική πλατεία ή σε ένα προάβλιο του σχολείου και δανείζαμε πια βιβλία. Και έτσι το παιδί που έτρεχε να πάρει βιβλία τώρα γινόταν ένας βιβλιοθηκάριος που πρόσφερε βιβλία και μάλιστα μιλούσα με τα παιδιά και τους πρότεινα. Τους έλεγα, ας πούμε, αυτό ίσως είναι καλύτερο για σένα ή το άλλο σ' αρέσουν οι περιπέτειες, γιατί για μένα η ανάγνωση είναι κυρίως απόλαυση και όχι καταναγκασμός. Αυτή λοιπόν η εμπειρία μου του να είμαι ένας άνθρωπος των βιβλίων συνδυάστηκε μαζί με έναν άνθρωπο που γράφει επίσης. Γιατί πιστεύω ότι άρχισα να γράφω, γιατί άρχισα να διαβάζω πάρα πολύ. Και επειδή όταν διαβάζουμε, αντλούμε μυστικά για να είμαστε δυνατοί στη ζωή μας, εμπειρίες, γνώσεις, γινόμαστε καλύτεροι και αν θέλουμε, εκτός από καλοί αναγνώστες, γινόμαστε και συγγραφείς. Είναι κάτι που έρχεται μόνο του μετά.